Γεια σας παιδιά, μου 510 εδώ και σήμερα είναι τα εγγένεια του Elemental SMP server που άνοιξε ο Gadget και εγώ είμαι μέσα και κάτι άλλα παιδιά. Και αυτό δείτε το βίντεο, είναι καινούριο server που θα είμαι και εγώ μέσα, θα κάνουμε διάφορα buildings και αυτό. Ο Κούκι, ο Gadget, Εδώ. Μάμα. Αυτοί είμαστε. Και ο John Caps που κάπου πήγε. Εδώ είμαι. Δώσε μου μπριζόλα, δώσε μου. Τον χάσαμε κάτω από το κρεβάτι. Ευχαριστώ πεθάνει. Α, με Mm. παράλληλε. Και είναι... Γεια Ράχνη! Σόφα, θα σε βαρέσω με την παντόφια μου. Πάμε όλοι στο Ράχνη. Τέλος πάντων. Ραχνούλα! Το server είναι στη version... Βλέπω τέτοιες στο χωριό μου. Όπως βλέπετε εδώ πέρα. Σκάστε! Είναι στη 15W49B και θα πω τις ομάδες λίγο. Έλα ρε, μου πήρες τα XP. Ποιες ομάδες? Γράψτε μου γράψτε στο chat ποιες θα είναι ομάδες. Εγώ με τον Gadget. Εγώ θέλω μόνος. Εγώ με τον Κούκι πάω. Μάλλον εγώ θέλω με τον... Σφάγγι εγώ. Ο Σφάγγις. Εδώ Gadget, εδώ είμαι κι εγώ, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Θέλω με τον... Δεν πειράζει Gadget, δεν πειράζει. Λοιπόν παιδιά, επειδή είναι Αυτές δύσκολο είναι- να βρεις teammate. Λοιπόν, Απλά, εγώ... να σου πω κάτι, παιδιά, Σκάστε, εγώ, Gadget και ο Μπλάκο... όχι, εγώ θέλω μόνος μου. Όχι. Κανείς δεν θα πάει μόνος του. Γιατί? Δεν είναι ωραίο ρε μόνος. Λοιπόν. Ο Τζον και ο Μόμο και ο Κούκι θα πάνε οι άλλοι. Εγώ με τον Μπλάκο και τον Gadget θα είμαστε... Όχι τρεις ρε. Τρεις είμαστε- πάμε. Και γιατί να μην κάνουμε 3 ομάδες των 2. Αυτό λέω κι εγώ ρε. Τέλος πάντων, εγώ με τον Gadget τότε και οι άλλοι. Ναι ρε, επειδή σε συμφέρει. Τέλος πάντων, θα δούμε λοιπόν να κοιτάξουμε λίγο τα rules. Λοιπόν, εμείς Πέψε με πίσω. Πάμε στα rules. Ας δούμε ρε παιδιά λίγο τα rules και μην το σκοτώσεις, σε παρακαλώ. τώρα θα πω τα rules, φύγετε. Ρε μη βαράτε. Τι κάνεις? Using hacks is not allowed bannable. Hack, Μάλιστα. Ρε μη βαράτε ρε. Καλά, τα hacks είναι λίγο Οι fail. άλλοι με γιατί, σπρώχνουν. είναι αυτό τέλος πάντων. Κάντε λίγο στην άκρη, τα δείχνω με cinematic κάμερα. Θα διαβάσει ένα εγώ και ένα Gadget. Λοιπόν, διάβασε το πρώτο, Gadget το δεύτερο. Using hacks is not allowed. Αυτό σημαίνει πως έχεις hacks πάνω κατευθείαν. Ούτε λόγιο. Ούτε δεύτερη ευκαιρία, ούτε τίποτα. Ναι. Αν και δεν υπάρχουν hacks. Μπορεί να υπάρχουνε. Ναι. Καλά, εντάξει, δεν νομίζω κανείς να είναι τόσο έτοιμος για να πάει να κατεβάσει hacks σε έναν SP ειδικά. John Caps. Καλά, εντάξει, ο τύπος είναι hacker. Τέλος πάντων, Λες ρε, εγώ δεν επιτρέπονται τα hacks. ήδη. Λέει ότι το grief δεν επιτρέπεται. Accusation, ξέρεις, το πες. Ξέρεις τι είναι το accusation. Ναι, όταν λες κάποιον hacker. Μπράβο, όταν και παιδιά για το Skype μου. Και εμένα. Πόσα τέτοια έχω πάρει στο Badline. Ξέρεις Αλήθεια, πόσα accusations έχω πάρει στο Badline. τέλος. Τέλος πάντων, το grief δεν είναι απαγορευμένο. Ναι, να ρωτήσω Gadget κάτι. Gadget. 3 kicks τελειπάν. Ναι, Παιδιά, για... πάρτε με. Gadget, να σου πω. Σχετικά με το grief, μπορούμε ας πούμε, να πάρουμε μερικά πράγματα από κάποιον, αλλά ξέρεις πώς να το πω, όχι grief. Κατάλαβες τι εννοώ. να το δώσεις πίσω. Ναι, Το... ναι. Αν σου κάνουν claim την περιοχή, You can Μπορείς kick να your το- you can kick. Εγώ λέω να μην κάνουμε clay, ρε. Δεν είναι ανάγκη. Δεν ξέρω. Clay. Όχι τέτοιο Ποιος claim. Clay? Όχι τέτοιο claim. Εννοώ άμα Ε. κάποιος, ξέρω εγώ, λέει ξέρω εγώ ας πούμε ότι εγώ θα χτίσω αυτή την περιοχή και φύγε τώρα εσύ γιατί να χτίσεις κάπου άλλο. Εγώ τη βρήκα ξέρω εγώ πρώτος. Φύγε. Και εγώ το έχω Όλοι βρει. μαζεμένοι δεν θα είμαστε. Δεν θα είμαστε ο ένας. Δεν θα είμαστε ξεπαρκή έτσι. if you borrow items, you will have to return. Αν δανειστείς ένα item τέλος πάντων από κάποιον, πρέπει να το ξαναφέρεις πίσω. Stealing is banned. Ας πούμε αν κλέψεις ένα diamond sword, θα φας ban. Εντάξει τώρα. Και λοιπόν, πάμε οι ομάδες. Ομάδες. Εγώ με ποιον είμαι. Μη βαράτε ρε. Είπαμε. Λάκο, λοιπόν, Sorry. Swaggy και Gadget μαζί. Ωραία. Ρε, όχι των τριών καλύτερα. Μόμο και Κούκι μαζί μου. Ελάτε. Παιδιά, γιατί να μην κάνουμε ομάδες των δύο. Θα είναι πιο ωραίο. Εγώ λέω των δύο καλύτερα. Ναι ρε
ρε, άμα θέλετε, εγώ θέλω ας πούμε να πάω με τον... Δεν ξέρω. Συγγνώμη. Είναι δύσκολη μ' άρεσε. απόφαση. Γι' αυτό σας λέω, να είμαστε με τρεις, γι' αυτό το είπα εγώ. Οπότε, λοιπόν, Μπλάκο, έλα. Ναι. Τι έλα ρε, εσύ έλα. Καλά, οκ, τα λέμε μόλις... Εγώ ήδη κάνω αρχίσουμε, μάι. οκ. Ναι, καλύτερα. Έχω να κάνω βίντεο. Και επιστρέψαμε, χωρίσαμε τις ομάδες, είμαι μαζί με τον Τζόνο, τον Κούκι και τον Gadget. Και γαμώτο! Έλα. Ρε, σαπα... Ναι, επιστρέψαμε. Επιστρέψαμε. Εδώ πέρα το ωραίο το μέσα biome. Οι άλλοι πήγανε αλλού, εμείς πήγαμε Και εδώ. έχω χωριστεί όλες τις ομάδες. Και είμαι Και Τζονάπα, χωρίς παιδιά. ομάδες. Εγώ είμαι με τον Τζονάπα εδώ, γεια σου. Και σίγουρα Τζονάπα. θα κάνουμε ένα shop με stained clay. Δεν παίζει. Είσαι. Βασικά, τι είσαι. Μη σκάβεσαι όμως όπου να είναι για να μπορούμε ένα τέτοιο. Λοιπόν, Πέθανα από το Τζόνο, πρέπει να δούμε που χτίζουμε εμείς οι δύο. Εγώ τουλάχιστον πέθανα πέφτοντας από ψηλό μέρος. Εσύ πάντως πήγες και... Και έχουμε μαζέψει κάποια πολλά items. Ωραία. Με το cookie θα μείνουμε εδώ μέσα. Σε αυτή εδώ πέρα την τρύπα. Θα μείνετε εκεί πέρα στην τρύπα για πάντα. Λοιπόν, έλα εδώ, έλα Είναι εδώ. σαν Μάλιστα, έλα. κρατήρες. Πάμε κάπου, πάμε να ζήσουμε μόνοι μας. Σκάσε. Μακριά. Ρε, θα ζούμε σε κρατήρες. Είσαι. Οχοχοχο. Πάμε. Παιδιά, θα κάνουμε τράπεζα clay. Τράπεζα. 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 Και την τράπεζα. Λοιπόν, έχουμε ανακαλύψει λίγο αυτό το μέρος. Είναι επικό όλο αυτό. Είμαστε 4.000 blocks περίπου μακριά από το spawn. Και ταξιδεύαμε για ώρες να το βρούμε αυτό το μέρος. Για ώρες. Και Για 10 όχι, λεπτά. δεν ήταν τύχη, το ξέραμε ότι. Ρε, Τι. Και ο δες, Τζόνο έχει πεθάνει 5 φορές. 2, το 3. Dead Goose σου δίνει sticks. Ωχ. What Τι the κάνει? fuck. Σου δίνει sticks. Παιδιά, Ωχ. ποιος χέζει το ξύλο. Εδώ έχουμε... Μη. Sorry. Παιδιά, ακόμα να... Βγαίνα και ένα stick. Και τι ρε, shorts και αξίδες θα φτιάχνουμε με clay. Δεν γίνεται, θέλουμε ξύλο. Ναι, Όχι. την ασπίδα πώς τη φτιάχνεις. Δεν έχω Δεν ιδέα, έχω ιδέα. ούτε εγώ. Θα τα μάθουμε σιγά σιγά, δεν πειράζει. Καινούριος σερβερ, μια χαρά δεν ξέρω. Ακριβώς την αξίδα πώς τη χρησιμοποιούμε ακριβώς όταν είναι στο άλλο χέρι. Με το άλλο κλικ νομίζω, δεν ξέρω. Το ένα κάνει block hit. Α, δεν έχω ιδέα. Μπορεί να μην λέει αυτό. Αυτό δεν λειτουργεί πάντα. όχι. Σε μερικά items λειτουργεί. Ας πούμε στο food, νομίζω στο torch. Ναι, Ξέρω εγώ, έχεις την στο αξίνα food αυτό λειτουργεί, να... στο food λειτουργεί. Εδώ. Α, οκ, δες, ξέρω εγώ, το stick τώρα εδώ πέρα είναι το torch, ωραία. Όχι, δεν Πώς λειτουργεί. είναι το torch. Α, βοήθεια. Λοιπόν, δεν λοιπόν, λειτουργεί. Ωραία. Και πατάς δεξί κλικ, ωραία, και βάζεις το torch αντί το stick. Λοιπόν. Ναι, να σου πω, εγώ θέλω να μου πεις πώς χρησιμοποιώ την αξίνα όταν είναι εδώ πέρα. Α, δεν ξέρω, δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Ούσα F. FF, like. Ρε παιδιά, όλοι πεθαίνουνε, δηλαδή, έλεος. Λοιπόν, παιδιά, εγώ νομίζω θα πάω λίγο για mining, έχει και ένα ωραίο Λοιπόν, cave. να τέτοιο, πώς το λένε. Να κάνουμε call ανάλογα με το σπίτια τώρα ή όχι. Όχι. Κάθε εδώ πέρα μπας και βρούμε τίποτα. Όχι, απλά να κάνουμε παιδιά που πάμε όλοι μαζί για mine. Με ισχύει, guys, από εκεί θα κάνουμε ένα Ναι, βίντεο. πρέπει να ξέρουμε όμως που θα πάει. Τι βρίζουνε ρε αυτοί εδώ πέρα. Λέω μπλάκο στο αδερφό του. Με το clay. Λοιπόν, πρέπει να δούμε πώς θα χτίσει ο καθένας. Να τα πούμε λίγο ή όχι. Ίσως όχι. Παιδιά. Εμένα το αντίθετο, τι σας μοιάζει αυτό εδώ. Guys, θα κάνουμε μαλακία. Στη στοίχημα θα κάνει μαλακία. Ποιο? Εδώ μέσα. Σαν Μην το Θυμίζει σκάβεις. μοιάζει clay. Όχι. Α, Εσύ να με σπέρμα. αυτό πήγα να πω. Πες να με χύσια πήγα να πω. Σας παρακαλώ παιδιά. Δείξτε λίγο ρημότητα στο θέμα. Κάνεις ακόμα βίντεο. Ναι, ακόμα βίντεο κάνω. Γεια σου YouTube. Γεια YouTube. Φτύνουνε. Τα dead pushes φτύνουνε. Να σου πω, Είναι λοιπόν, τώρα stick. παιδιά- Συγγνώμη. Παιδιά, σοβαρευτείτε λίγο, παρακαλώ, πραγματικά. Λοιπόν, Ωραία ρε, έχω wood πολύ εγώ. για να φτιάξω κι άλλο crafting table ενώ έχω. Ρε, μπορεί να βάλει κάποιος. Ρε, δεν έχω φαΐ, θα πεθάνω από φαΐ. Έχω όχι. 17. Όχι, θα πεθάνω από. Έχω ένα. Παιδιά, τι θα γίνει όμως με το φαΐ. 2 λεπτά. Εδώ δεν μπορούμε. Επιστρέφουμε αμέσως σε λίγο, 2 λεπτά. Τι λέει ο άνθρωπος. Πάμε. Και επιστρέψαμε. Συνεχίζουμε εδώ πέρα.
Ναι, συνεχίζουμε το Me Building. Εγώ είμαι με τον... Πρέπει να βρούμε καλό cave. Ναι, εμείς φτιάχνουμε cave εδώ με τον Cookie. Α, ναι. Yay. Ω, ναι, ναι. Βρήκατε cave. Δεν βρήκαμε, Δεν φτιάχνουμε. βρήκαμε. Φτιάχνουμε. Α, α. Το πιασες. Τα σκέλετος είναι πάρα πολύ δύσκολο να πεθάνουνε. Τα chest είναι public. Ναι, όλα. Ωραία. Τι λέτε. Γιατί από ποιον θέλεις να κλέψεις? Δεν θέλω να κλέψω. Δώσε μέσα. Α, δώσε... Τι? Δώσε μάζα. Τι λέει ο Sandos Spy. Α, μάσα. Σε ποιον μιλάς. Παιδιά, δεν ξέρω... Δώσε... Sorry. Για ένα λεπτό. Ρε. Τι? Ρε. Ωραία, πιστεύω. βρήκα sugar canes. Ρε, με άφησες εδώ κάτω και έφυγες. Μπορεί. Ρε. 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 Ωχ, ρε φίλε, μπάγκαρε το Minecraft. Ρε, δεν τρέπεσαι λίγο. Οκ, έφυγα από το σερβερ Α, θα πεθάνω. και ξαναμπαίνω σε ένα Ω, εθνικό. μισή ζωή, όχι. Όχι, fuck. Μη μου κολλάς τώρα. Options, Α, Εγώ κάνω ακόμα rec. English. Παιδιά, γιατί λαγκάρει. Κρασάρι, το Minecraft. Από ό,τι καταλάβατε, ο server είναι λίγο καινούριος και δεν είναι... Πώς να το πω. Πώς θα το πω. Δεν φταίει αυτό, είναι ότι έχει ένα πρόβλημα το Minecraft μου. Achievement ο Sandos. Languages, Τάνω πάνω. English US. Τάνω πάνω με έκλεισες κακούρι εδώ κάτω. Done. Οκ, εντάξει, το έφυξα. Ξαναμπαίνουμε. όχι, fuck. Οκ. Fuck. Βγήκα έξω ρε. Και άλλη φορά... Fuck! Φύγε! Α. Ωραίος. Έχεις Ωραίος, ένα με μισθό. Πήρω Sandos Spy, όχι δεν έχω. Αμ' άρεσε Sandos Spy, κάνουμε ρεκ εδώ. Θα πέθανα ρε. Με μισή ζωή μου. Τι please ρε καημένε. Τι please, μου στέλνει και please ρε. Γκάντζατες, πού είσαι? Σκοτώνα γελάδες τώρα. Α, Είμαι δεν με δίπλα στο- πεθαίνω. Στο Acacia biome. Πεθαίνω σε 3-2-1 Σαβάνα. στο σαβάνα. Ωραία φίλε, έχω... Ή ο σερβερ λαγκάρει. Παιδιά, λαγκάρει ο σερβερ. Ναι. Οκ, εντάξει. Ή εγώ φταίω. Εγώ δεν... Ο Τζον... Γιατί Όχι κάνω... καλό creeper. Έχουμε θέμα με τους creepers, θέλουμε rod. Χωρίς rod δεν παίζει. Αυτό θα είναι. Φύγε. Δεν φεύγει. Ο σερβερ λαγκάρει έτσι. Ναι. Μάλιστα. Ω, Ξέρω, εγώ βλέπω τον Cookie με τα βέλη. μόνο αυτό το παίρνει βλακεία που κάνουμε, τι να κάνουμε. Συγγνώμη. Ω, τι βρήκα ρε ο άνθρωπος. Δηλαδή το ξέρετε κι εσείς απλά. Απλά είναι θεϊκό. Έχω ενθουσιαστεί με αυτό το biome, πραγματικά. Τέλειο δεν είναι. Θα βγάλουμε και εδώ Βρήκες. μία. Είναι τέτοιο Δεν dirt. πέθανε γελάδες. Είναι grass μαζί με... Το lag. Είναι grass μαζί με το clay εκεί πέρα που πας. Είναι λίγο επικό. Το μέσα biome. Ναι, εκεί που αλλάζουν ναι, σαν να... Το ένα biome προσπαθεί να επεκταθεί και να γίνει... Αχ, Θεέ μου. Βρέχει. Βλέπω ένα τρελογιατρό εκεί πέρα. Ή ζόμπι είναι. Ή το texture pack. Φύγε! Οκ, λοιπόν, δεν μιλάω καθόλου. Λοιπόν, έχει ένα ocean δίπλα μας.
Βγάλουμε εδώ τη selfie. Εγώ βγάζω selfies. Έπεσα μες στο Είσαι νερό. selfish. Selfish. Λοιπόν, εγώ σκοτώνω αγελάδες για να πάρω steak. Τι είναι αυτό που σου έρχεται? Δεν ξέρω αν θα την κάνω. Τι. Το βλέπεις και εσύ, είναι από το texture pack μου. Κι εγώ το βλέπω. Ένα τελογιατρό δεν λες. Ναι. Καλά το έλεγα εγώ, είναι ένα τζόμπι με κάτσαν μια μπλούζα με αίματα. Άρα, αυτά είναι είναι τα καινούργια. Τα zombie τώρα. Είναι από villager, δεν είναι? Ναι. Αυτά τώρα τα villagers έχουν και. Τα zombie villagers έχουν και προσωπικότητες. Ο ένας είναι librarian, ξέρω εγώ, άλλος είναι blacksmith. Βρήκα sugar canes. Χαίρομαι πολύ και εγώ έχω βρει ένα τίποτα. Ρε, ο server έχει lag. Ναι, έχει Ναι. server. Τόσο lag. Ω, ναι. Λέω, προσπαθώ να σκοτώσω μια γελάδα και δεν πεθαίνει. Α, αλήθεια τώρα. Πριν σκότωνα αγελάδες και με πόσα χ... Οκ, εντάξει, όλα μια χαρά. Απλά τρώει ένα τέτοιο κόλληματα. Ωρες νομίζω ότι περιμένει... Σταμάτα να με βαράς! Μπράβο. Οκ, εντάξει, δεν είναι τίποτα. Τι? Παιδιά, νομίζω έχασα από το που είμαστε. Εγώ πάω στον τρελό γιατρό. Σοφά. Λοιπόν, εάν δείτε sugar canes, φέρτε τα. Έχουμε βρει. Βαράω κι εγώ. Α, villager είναι τελικά, ενώ... Μια μέδουσα. Σκότωσέ Καινούργιο την. είναι αυτό. Όχι, τη μέδουσα ρε. Ναι. Όχι. Η μέδουσα υπήρχε εδώ και κάτι χρόνια. Θα πεθάνω, Τι ρε. μέδουσα. Θα πεθάνω. Πάω εκεί που ήμασταν και πριν. Είδατε αυτά τα Πώς νέα πάνε, πραγματάκια που έβγαλαν. Από ό,τι καταλάβατε. Ναι. Από ό,τι καταλάβατε, ο Τζόνο βγήκε για λίγο. Για λίγο, όχι για πολύ. Για πολύ. Βασικά η αλήθεια είναι ότι βγήκε. Τι λέει. Κάτω σου άκουγα shot by skeleton, φυσικά, γιατί να μην πεθάνει από skeleton. Sorry, μετράει και death. Εντάξει, πάλι καλά που δεν μετράει και death. Ναι, φαντάζεσαι, είχαμε πεθάνει όλοι. Έχουμε πεθάνει ρε από το. Εγώ δεν έχω πεθάνει ακόμα όμως. Ούτε εγώ καμία φορά. Προσπαθώ και εμείς. Ρε, οι σκελετόνες τώρα έγιναν τα πιο επικίνδυνα mobs. Πέθανα. Ναι, ρε. Ειδικά από τον τρελογιατρό που λες. Όχι, τον σκοτώσαμε τον τελογιάτρο. Δες λίγο chat. Είναι τίγκα από mobs. Ο Χριστός και η μάνα του! Ρε, σκάνε creepers εδώ. Το πιστεύω. Και wow, που... Να, και εγώ βρήκα ένα librarian. Όχι, είναι... Α, creeper. creeper. Οκ. Πήγετε. Ωραίος. 6 creepers είναι εδώ, 7. Να ρωτήσω κάτι. Βασικά, κλείνω μια το record να δω αν είναι να πει ο Τζόνο, γιατί δεν το βλέπω καλά. Επέστρεψα. 4.087. Λοιπόν, Οκ. παιδιά, μήπως θέλετε να πούμε που θα κάνουμε τα σπίτια μας, γιατί πάλι χαθήκαμε νομίζω ή όχι. Λοιπόν, εγώ ξέρω που θα το χτίσω το σπιτάκι μου. Ναι, το σπιτάκι μας, αλλά πού είσαι? Να σου στείλω codes. Ναι, Είναι... σε message, όχι έτσι. Ω, ναι. Να μην τα δει ο Μόμο. Ρε, ομάδα είμαστε. Whisper έτσι γράφεται. Ή slash MSG. Αν ναι, υπάρχει. Στο Δεν ξέρω. Vanilla. Δεν ξέρω. Τα slash θέλει να. slash Slash θέλει. hey, I'm cookie.gr. Ποιος Και είναι αυτός στέλνω ο τα core, λοιπόν, είναι 3-9... Τα ακούνε κάποιοι. Ρε, δεν πει, ρε, είμαστε ομάδα. Ναι, τα ξέρω, βλάκα σου. Ω. Και είναι μείον 9... Πότε θα κάνουμε event να μας γνωρίσουν, Καλό αυτό. Δεν ξέρω. Θα κάνουμε στην Ωραία, πού Αττία σε είσαι? mails. Είσαι. Όχι πάλι τα lag spikes, δηλαδή έλεος του server. Όλα έσπασε. Με καλύουνε.
Το axe. Από το τι Σε ποιο μέρος, ρε, σε ποιο μέρος είσαι να ξέρω που είστε. Μείον Πού πέθανα? 3.900. Το 4. Creeper. Πρέπει να πάω 4.048. Ποιος παίρνει? Σκότωσε Enderman. Axe, axe, γι' αυτό. 4.048. Δεν κάνετε εσύ που είσαι. Κάνω κάτι, ένα poop trail και έρχομαι. Κάνει. Έφτιαξα bow. Τα συγχαρητήριά μου. Δεν μπορώ να ανέβω. Έλα, Σαντ. Έχω κολοκύθες επίσης. Να φυτέψουμε κολοκύθες. Μπορεί να μου δώσει κάποιος φαΐ? Έχεις φαΐ, παιδί? Ρε, μη με Λοιπόν, έρχομαι. φαΐ. Ρε, μη με βαράς. Γιατί με βαράει αυτός? Μη με βαράς. Ρε, κούκι. Εντάξει, δεν σε βαράω. Μη με... Έχω 50 Ρε, αυτές ψιζόλες. είναι μισό hit. Τι Απλά δεν φέρε σε φαΐ, βαρέσει. απλά φέρε φαΐ. Δεν έχω. Οκ, κάτσε. Έλα, να σου σε. Θα πεθάνω, είμαι μισό hit, είμαι μισό hit. Θέλω κι εγώ φάει. Μπράβο, με σκότωσες. Sorry, απλά πήγαινε στο φαΐ μου. Εννοώ, αυτό για να πας να φας το φαΐ μου. Ωραία, και εγώ πότε θα έρθω εκεί πέρα που είσαι? Πανέξυπνο. Πανέξυπνο. Τι achievement πήρα. Ω. Παιδιά, βάλτε εδώ πέρα να ψηθεί φαγητό. Παιδιά, δεν μήπως είναι λίγο δύσκολο, πώς το λένε, εγώ λέω να είμαστε σχετικά κοντά τα σπίτια, γιατί θα μπερδευόμαστε όλη την ώρα με τα items και όλα αυτά. Τι λέτε? Εγώ λέω να αρχίσουμε να κάνουμε, να σκεφτόμαστε θα κάνουμε. Βασικά, παιδιά, αρχικά. Πρέπει να συνεννοούμαστε για και... mine, ωραία. Άμα δεν πάμε για mine, δεν πρόκειται ποτέ να καταφέρουμε τίποτα. Οκ, να είναι εδώ κάτι σαν βάση, η βάση μας να έχουμε items. Ναι. Πάμε να μαζέψουμε wood όμως. Λοιπόν, θέλω wood. Ωραία, πάμε να μαζέψουμε acacia wood. Και να κάνουμε ένα tree farm αρχικά. Οκ, πού είσαι, gadget, πού είσαι, gadget. Λοιπόν, ποιος θέλει να αναλάβει τις farms, να τις αναλάβω εγώ που θέλω. Οκ. Ναι. Να αναλάβω να φέρω resources. Ωραία, εσύ ωραία, μπράβο. Παιδιά, θα πάμε μπροστά γρήγορα αν καθένας μας αναλαμβάνει δουλειές. Ωραία, εγώ αναλαμβάνω τα resources και τα δέντρα όλα αυτά, οκ. Ωραία, Cookie πήγαινε για mine, οκ. Άμα Μισό θες. λεπτό. Για να κάνουμε γρήγορα, γιατί είναι... Δεν ξέρω πόση ώρα κάνω record καταρχήν. Εγώ θα είμαι υπεύθυνος και για το food, οκ. Οκ, Οπότε, οκ. Cookie, απλά Και φέρε εγώ μου- γύρισα, εμένα με ξεχάσατε. Άσε με λίγο, Θέλω όμως, εσένα ποτέ. Εγώ έκλεισα το βίντεο πριν. Λοιπόν, τώρα, από ό,τι φαίνεται είδατε την ασπίδα και ζηλεύετε. Ζηλέψτε. Παιδιά, έχω κόψει πολλά σημεία από ό,τι έχει καταλάβει. Βλέπετε ασπίδα γιατί παίζουμε στο νέο σερβερ του Τονάκι, η Gadget. Έχουμε χωρίσει ομάδες, είναι 10 παιδιά, πόσα είναι, 10. Θα εξηγήσω τι είναι ο σερβερ. Ο σερβερ είναι στην... Τόνι, θες να εξηγήσεις καλύτερα. 15W49B. Κάτσε εδώ και ναι. Λοιπόν, ο σερβερ που άνοιξα εγώ ονομάζεται Elemental SMP και όπως από το βίντεο μου ξέρετε περισσότερο λογικά πως είναι στη version 1.9 snapshot 15W49B. Φυσικά μέχρι να εμείς τραβήξουμε αυτό το βίντεο, μάλλον μέχρι να ανοίξει το σερβερ έχει αλλάξει και η version και βασικά έχει κάνει update η version και τώρα υπάρχει και η 15W50A, αλλά διάλεξα να μην το κάνω πάλι update Γιατί θα... είναι ακόμα alpha version. Σταμάτα να με βαράς. Τώρα σταμάτα να με βαράς. Τζον, θα πεθάνω, σταμάτα. Τζον, σταμάτα. Πιο stable. Όσο Εντάξει, καταλαβαίνετε. κάτσε να πω ότι κατάλαβες κανένας σε κοιτάει γιατί κοιτάνε όλοι τι βλακίες κάνω εγώ, οπότε Τέλος ναι. πάντων, εδώ πέρα έχουμε όλα αυτά εδώ πέρα τα Έχουμε items, μα- για mine, έχουμε Εμένα είδατε το βίντεο λογικά. Κάνεις και εσύ βίντεο. Εγώ ναι. ναι, κάνα και ο Μόμας. Όλοι κάνουμε βίντεο. Πώς με είπες έτσι? Παιδιά, θέλω signs, πρέπει να φτιάξουμε πάρα πολλά Πρέπει να μου signs. εξηγήσεις, πρέπει να μου εξηγήσεις, παιδιά, Τι θα παίρνω βάλω εδώ, τι θέλω να 9. πάρω. Θέλουμε ψητά. Λοιπόν, θέλω... Δεν έκλεψα τα iron να Ρε βάλτα τα... Το έχουμε δει... Μας έκλειψε δύο στα Iron. Μην φτιάξει iron armor, το
Το Δεν αξίζει. χρειαζόμαστε για πολύ περισσότερα πράγματα. Από ό,τι έχετε καταλάβει στο δικό μου βίντεο, έχω κόψει πολλά Τώρα θα σημεία. φτιάξω. Κάνουμε βίντεο, σκάσε. Λοιπόν, θα φτιάξω κάτι πιο έξυπνο. Level Τζόνο. armor. Τζόνο. Έλα. Ω, Γεια. magic cookies. Μπήκε και ο Cookies. Είμαστε όλοι εδώ. Ω, να άρεσε ο Cookie έκανε. Θέλω φαΐ, θέλω φαΐ. Θέλω φαΐ. Κάμερες, Guys, πρώτο λέω. Εγώ είμαι πιο MLG Pro. Σκάσε. Θα με βλέπετε. Ωραία. Να δούμε αυτό. ποιος. Γιατί ξόδεψε το leather. Ποιο leather. Α, το χρειαζόμασταν. Ναι. Τα πάντα χρειαζόμαστε. Ορίστε, 10 leather σου φτάνει. Sorry, αλλά εγώ πρέπει να είμαι. Εγώ είμαι κάποιος. Αυτός εδώ πέρα. Δεν το παίζω κάποιος, εγώ είμαι κάποιος. Είμαι ο κάποιος. Λοιπόν, τι να κάνω. Λοιπόν, πρέπει να λάβουμε κάποιες δουλειές εδώ. Τι σου δουλειές. Τι δουλειές. Ό,τι καταλάβατε, αυτό το biome είναι ωραίο. Είναι επικούρα. Είναι επικό, είναι επικό. Τζόνο. Έλα. Θες να βάψεις την armor σου πράσινη. Όχι, θέλω να τη βάψω black. Ω, βασικά θέλω γκρι. Τελική το παιδί. Μη. Τι έκανες. Χρειαστούμε πάρα πολλά φίλε Bitch. buckets. Really. Αν το Bitch. φαντάζομαι σωστά, ναι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Ω, 0 damage. Ρε, μην παίζετε PvP. Γιατί να μου σπάσει. Ρε, μην παίζετε PvP. Έχει κάνεις φαΐ, gadget Πες το PvP εδώ πέρα. έχεις gadget εδώ, gadget πίσω σου. Περίμενε. Έχεις φαΐ, θέλω φαΐ. Σταμάτα. Είμαι ένα health. Gadget θέλω φαΐ, φέρε μου. Άμισε. Έχω τόξα στην ασπίδα μου. Gadget φαΐ, gadget. Περίμενε. Έχω τόξα στην ασπίδα μου. Όχι. Φέρε μου φαΐ παρακαλώ. Περίμενε ρε. Πάρε εδώ. Μόνο ένα, μόνο δύο, μόνο 4, 3. Item. Πού τα items μου. Α, κατάλαβα, οκ. Πρέπει να κάνουμε. Για να μάθεις να τα βάζεις με. Από ό,τι έχετε καταλάβει στο βίντεο, όπως είπα, έχω κόψει πάρα πολλά σημεία. Γιατί να σας δείξω περίπου. Θα γίνει πάρα πολύ βαρετό το βίντεο. Θα είναι πολύ μεγάλο. Πάω για Mike, ξεχάστε το, επειδή είμαι εγώ άντρας, δεν χρειάζομαι συμβουλές. Είμαι άντρας. Όχι ρε, γυναίκα θα σου. Πώς φτιάχνω ένα σπίτι τελικά, δεν έχω καταλάβει ακόμα. Είσαι noob. Δεν είμαι noob, είμαι pro MLG pro. Τι γάμισου. Εγώ παιδιά φτιάχνω το elevator. Τι γάμισου, φλόρε. Παιδιά θα κάνουμε 2 elevators. Ωραία, χάνω ζωή. Θα κάνουμε elevators. Έτσι, water elevators. Block. Καλά είναι νομίζω. Δεν τα μπλοκάρα από όλες τις πλευρές. Δεν γίνεται αυτό. Ρε μαλακά. Πού πήγε σπίτα μου. Κοίτα την armor σου. Πώς λέγεται ο άλλος. Τι έκανες στην άρπορ μου. Είμαι μισό. Α, ναι. Oops. Έτσι πάει. Στα πήρα μόνο τα items. Αν πάει έτσι. Τρέξτε! Δώσε μου τα items πρώτα απ' όλα. Ένα έχω, πάρε. Κάτσε. Το πέταξα. Λοιπόν, εγώ να κάνω θα κάνω και ένα tutorial αυτή τη στιγμή. Όχι στο για το item. Τώρα γαμάω εγώ. Που λέμε πώς να κάνουμε Θα πεθάνω. elevator. Θα κάνεις elevator. Ωραία. Γιατί θα πεθάνεις. Παιδιά, έχει κάνεις glowstone. Παιδιά, έχει κανένας να μου δώσει δουλειά να κάνω γιατί το βίντεο καταρρίγα λιγάκι βαρετό. Παιδιά. Λοιπόν, ο Τζον είναι υπεύθυνο να φτιάξει τις φάρμες εκεί κάτω που έχουμε καταστρέψει. Να φτιάξω τις πιές που έχετε καταστρέψει. Εδώ, Το είπες λάθος. Τις φάρ- Ένας creeper έχει καταστρέψει. ναι, ωραία. Εδώ. Ποιος θα φτιάξει το grip? Εδώ. Τζόνο. Τι σε πλάκα κάνεις. Σκάσε εσύ. Σταμάτα γάμο την τρέλα μου. Καλά, εσύ. Βάλε σαντ και σκάψ το. Έχουμε το χόε, πώς λέγεται, μέσα στο chest. Όχι, εγώ το έχω. Εγώ το έχω το Τώρα θα χώρο. μου ρωτήσω. Έλα ρε μαλάκα, τέλειωνε γάμο τι. Υποτίθεται ότι πάμε πιο γρήγορα με αυτό το πράγμα πάνω. Απλά περίμενα. Λοιπόν, θέλω. Είναι under maintain. Ρε, Α, έχω. είδες με έκανες να το βάλω λάθος. Σταμάτα λίγο να κάνω. Μαλάκα, δεν θα τελειώσει ποτέ με σένα εδώ πέρα. Οκ, λοιπόν. Αυτό που θέλω. Ο Ο πρόσκης. τσιγκούνης, φίλε, τσιγκούνης. Λοιπόν, Έχουμε να πούμε τίποτα άλλο για τον καινούριο server.
Έχουμε να πούμε, παιδιά, αν θέλετε να μπείτε. Δεν Δεν μπορείτε να μπείτε. δεν θα πείτε. Έκλεισε η αιτήση, συγγνώμη, να προλάβετε. Όχι, θα το κάνω λίγο πιο καλά. Ω! Για αν θέλετε να μπείτε στο σερβερ πίτσες και για θα διατήσεις. Τώρα θέλω να μου δώσετε Περίμενε. το... Gadget. Ναι. Έλα να δεις λίγο. Λοιπόν, εγώ θέλω τέτοιο Δερ. ξύλο Για- έχουμε. για- Πρέπει να τα γιατί δεν ταξινομήσουμε είναι τα το όνομά μου. πράγματα. Γιατί να το έχει. Α, δεν ήξερα πώς γράφεται. Μίλησες. Δεν ήξερα πώς γράφεται. Μίλησες. Βάλτε τα όλα. Ρε, Εσείς, μαλάκα, μια μέρα. Μίλησες. Μια ρε μέρα. σκάστε. Γάμισου, μισό χαρτ. Πώς βγαίνω από εδώ πέρα. Γεια. Δεν βγαίνεις. Αντί. Μαλάκα, θα φας τόσο ξύλο. Με Ρε, τι ρε, μην χαλάτε το elevator πραγματικά. Με μισό λεπτό. τι. με τα items που δεν έχεις. Που τα Ωραία. έχω. Ρε, μη βαράς. Μόνο αυτό πήρα. Μα μόνο αυτό είχα. Α, Και το χόε. όχι, το χώρο δεν είναι δικός. Το χόε το θέλω για να φτιάξω τις φάρμες. Λοιπόν, Τζον, να φτιάξει τις φάρμες, παρακαλούμε. Μη με βαράς εσύ, gadget. Παιδιά θέλω κι άλλο dirt. Dirt δεν έχει. Ξέρεις τι έχει. Dirty Manny. Ωραία, Ω, Αυτός είναι ή δεν είναι, δεν είναι. το παιδί γάμισε. Γράφεις ιστορία, παλικάρι μου. Αυτά εδώ μπαίνουν, ναι, αυτά εδώ. Αυτό εδώ μπαίνει. Όχι, δεν μπαίνει, sorry. Λοιπόν, περίμενα. I like big bands. Αυτό εδώ μπαίνει, το sound. Μπορούμε να φυτέψουμε στο sound. Μπορούμε. όχι. Εννοείται πως όχι, δε, ρε. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, τι θέλω να κάνω εγώ. Παιδιά, Πείτε μου. θέλω όλοι σας να θυμάστε αυτή τη μέρα που ο Κούκι έκανε αυτά τα πολύ κακά πράγματα. Μια μέρα ο Κούκι θα μου το πληρώσει. Fuck, τι κάνεις εδώ κάτω. Δεν έπρεπε να είσαι εδώ κάτω εσύ. Λοιπόν, πείτε gadget, πες μου τι να κάνω εγώ, γιατί βαριέμαι. Πάνε βάρε το βίντεο κιόλας. Εσύ Ναι. κάνε κάτι μπορείς να κάνεις. Βοήθαμε λίγο με το elevator. Τι να κάνω, πες μου. Να το δοκιμάσεις. Λοιπόν, Γιατί δεν ψοφάς. Λοιπόν, θέλω τώρα να Ξέρεις- φτιάξω. Ξέρεις ποιος θα ψηφίσει. Θέλω να μου δώσεις dirt, έχεις dirt. το δοκιμάζω το elevator. Ναι, ένα. Α, ωραία, θα με βοηθήσει. Πάλι καλά που τουλάχιστον που έχεις ένα. Φαίνονται όλα τα biomes από εδώ πέρα. Πρέπει να το κάνω το πιο MLG προοριστικά. Λοιπόν, ξέρεις τι θα κάνω. Δεν ξέρω τι θα κάνω, θα σας εκπλήξω. Όλο γιατί έχει εδώ κάτω. Θα μαδέψω λίγο αυτό και συνεχίζω σε λίγο το βίντεο. Εδώ και εδώ. Ψάξω όχι τα βασικά. Getting an upgrade. Όχι. Μαδέψω λίγο ακόμα από αυτό το πράγμα που δεν ξέρω πώς το λένε. Πώς το λένε αυτό το πράγμα. Α, το λένε clay, το ήξερα. Τι βλάκα στο Γιατί σε μένα, γιατί σε μένα. Τι είναι και δεν σπάει. Πιο βαρετό βίντεο στον κόσμο. Πήγαινε σε άλλο κανάλι, όχι πλάκα κάνω, κάτσετε εδώ. Φυσικά θα υπάρχουν κοψίματα. Πάρα, εγώ να δεις κοψίματα, ρε. Ωραία, από εδώ και Εγώ πέρα. είμαι που δεν θα κάνω κανένα κόψιμο γιατί εγώ είμαι αληθινός YouTuber και δεν κάνω μαλακίες. Είναι καλά ό,τι πεις. Ποιος το έχει κάνει αυτό εδώ πέρα. Πιο απ' όλα. Δες πάνω σου. Ας το κάτω, ρε δικό μου! Πανέξυπνο. Οκ, και τώρα καταλαβαίνω πολλά. Τώρα εξηγούνται πολλά πράγματα. Άσχετο. Λοιπόν, Θέλω να δημιουργήσω μια φορά, μην μου χάλατε όλα τα όνειρα. μόνο να δημιουργείται Λοιπόν, το εξαγωγισμό. Tree Farm δουλεύει κανονικότατα. Ναι, όπως ένας φίλος μου βγήκε κανονικά. Μεγάλη ιστορία, μεγάλη ιστορία. Α! Πέσα κάτω! Όχι. Με πλάκα. Δυστυχώς, Momo. Λίγο φαγητό έχω φαγητό. Και Πόσο ηλίθιος παίζει να είμαι. 3 Θες minutes. απάντηση, σοβαρά, θες απάντηση, πες μου, θες να σου απαντήσω. Ναι, πάρα πολύ. Μαλάκα, σε μεγάμω τον Δεν έχω φάει, θέλω φάει, θέλω φάει, Μαλάκα, θέλω φάει. μαλάκα, σοβαρά. Πού πήγε αυτός. Πού πήγε. Α, εδώ είναι. Για μένα λες. Όχι. Θέλω φάει. Μαλάκα, άλλαξε και το soundbox το 1.9. Ναι. Αφού κατά. Τώρα το είδα αυτός. Θέλω leather, leather. Ρε, παιδιά, έχετε παρατηρήσει πως όταν πλησιάζετε ένα item για να και σας το δίνει, Ναι. γίνεται λίγο transparent και Γίνεται.
λίγο transparent. Εξαφανίζεται λίγο, είναι λίγο... Τι είναι αυτό. Α, θέλω να το δω. Αυτά πώς Πώς έχω γίνονται, βάλει έτσι τα γίνονται. Έχει να πετάρα, όταν τα παίρνεις, όταν στα δίνει. Χέσε με. Είναι λίγο σαν να είναι σε fast motion, σαν να έχουν λίγο motion blur. Καπτόμαξα. Ρε, ας την κολοκύθα που βρήκαμε. Ρε ηλίθιε, έλα ρε γαμωτό! Έλα γαμωτό, θέλω να τα πτέσουμε τώρα. Ρε σταμάτα! Φέρε μου τα items μου. Έλα ρε, φέρε μου τα items μου. Να τα. Του πήρες κάποια. Εντάξει, δεν μου τα Και πήρε. επίσης οι κολοκύθες εγώ τους βρήκα. Εντάξει. Κέρδισε δικές μου. Μην τις ξοδεύεις όλες, να κάνουμε και τέτοια. Κολοκυθοφάρμα. Έχω φτιάξει seeds. Κολόφαρμα θα φτιάξουμε. Κολόφαρμα. Τζόνο, Έλα. πάρε εδώ. Ωραίος. Λοιπόν, τώρα θέλω να μου δώσει τέτοιο. Τι 24, εγώ θέλω λίγο dirt. Α, Λίγο δεν dirt έχω. κάνεις. Α, καλά. Θα το φτιάξω. Ένα εδώ. Πάρε εδώ. Τι θέλουμε τις κολοκύθες, by the way. Να κάνουμε κολοκύθες, φώτα. Φτιάξουμε κολοκύθες. Τι θέλουμε τις κολοκύθες, φτιάξουμε κολοκύθες. Ο πανέξυπο. Μμμ. Λοιπόν. Έλα ρε, μπλοκ γιατί δεν σπάς. Εντάξει, έσπας. Ακριβώς. Μα Εν τω είναι μεταξύ, game. ο Τζον κάποιοι αυτοί βγαίνουνε, γιατί βαριούνται. Ισχύει. Καλά, μωρέ, απλά βαριούνται, δεν έχουν να κάνουνε, μωρέ. Μόνο εμείς έχουμε μπει στο αίσθημα σερβερ. Ναι, μόνο εμείς έχουμε μπει στο αίσθημα του SMP. Του σερβερ, του 1.9, SMP του 1.9, του 1.9. και του SMP ρε. TP. Ναι, ισχύει, TP, SMP full. Ναι, καλά. TP, παιδιά, τι σημαίνει SMP, Simple Plugin Server. Τι, δεν έχουμε plugins, έχουμε plugins. Και σε αυτό έχεις δίκιο, αλλά είναι και καλά survival που δεν είναι... Ναι, αλλά λέγεται SMP, δεν λέγεται SNP. SUV. Το οποίο είναι Simple No Plugins. SNP. Συγγνώμη, Cookies, έκανα DOP, Γιατί? γιατί σπαμάρεις commands. Ισχύει. Λοιπόν, μπορείς να μου δώσεις τέτοιο. Μισό, έχετε προσέξει ότι μου δώσετε εξουσία και δεν έχω... Πώς το λένε, gadget πήγαινε τι έκανα στο elevator σου. Παιδιά, λοιπόν, Είσαι περίπατος. Κάτσε, μου έχεις τα μέσα... υπόλοιπα δεύτερο επόμενο επεισόδιο τώρα Hey, θα gadget. μιλήσω. Ε, Γεια σας. Gadget. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Gadget. Τι θες? Τώρα που με βγάλεις από OP δεν μπορώ να ανοίξω τα chest. Αλήθεια. Ναι. Α, έπεσα πάλι κάτω μόνος μου. Σε δουλεύει, ρε, σε δουλεύει. Δεν το δουλεύω. Για να... Zombie. Τώρα You μπορώ. my dirty little bitch. Μην με παράτε. Ρε δείτε εδώ, ένα hit είναι. Σταματήστε να παράδετε το κενό. Μαλάκα, γιατί με πλησιάζει, γιατί δεν έχει νόημα από το ζόμπι. Μάλιστα. Zombies! Τέλος πάντων. Λοιπόν, Zombie Apocalypse. παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Θα έχω τα κανάλια του Jono, Gadget και Cookie στο description. Cookie, είπα, σκάσε. Θα τα έχω στο description. Αυτό είναι και το πρώτο επεισόδιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί. Απλά Θα- εννοώ, γεια σας. Θα τα έχω στο description όλα τα κανάλια. Θα κάνω κι άλλο βίντεο σίγουρα. Γεια σας!